έναν ελεύθερο επαγγελματία που κινείται διαρκώς εκτός γραφείου, ένα power station μπορεί να αποτελέσει ένα κρίσιμο εργαλείο προσφέροντας αυτονομία και ευελιξία. Ειδικά σε επαγγέλματα που απαιτούν εργασία εκτός γραφείου ή σε απομακρυσμένες τοποθεσίες, ένα αξιόπιστο power station εξασφαλίζει αδιάλειπτη τροφοδοσία ενέργειας για συσκευές όπως είναι το laptop, το smartphone, διάφορα εργαλεία ή ακόμα και ο φωτισμός. Οι επαγγελματίες που δραστηριοποιούνται στη δημιουργία περιεχομένου στον τομέα κατασκευών ή σε υπαίθριες δραστηριότητες επωφελούνται από τη φορητότητα και τη μεγάλη διάρκεια μπαταρίας που προσφέρουν τα σύγχρονα μοντέλα. Πλέον, πολλαπλές θύρες φόρτισης και οι δυνατότητες γρήγορης φόρτισης κάνουν τη διαχείριση ενέργειας εξαιρετικά αποδοτική. Το αποτέλεσμα: εξοικονόμηση χρόνου, καλύτερη παραγωγικότητα και λιγότερη εξάρτηση από το παραδοσιακό δίκτυο ηλεκτροδότησης. Αλλά ποιες είναι οι βασικές χρήσεις ενός power station για επαγγελματική χρήση? Το power station είναι ένα πολυεργαλείο ενέργειας. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ένα εργοτάξιο για να ηλεκτροδοτήσει ηλεκτρικά εργαλεία. Είναι ιδανική λύση για τεχνίτες πεδίου που δουλεύουν εκτός δικτύου ρεύματος, ενώ μπορεί να χρησιμοποιηθεί και από ελεύθερους επαγγελματίες, οι οποίοι θέλουν είτε μια λύση backup ή ρεύμα on the go. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί από εταιρείες διοργάνωσης event, φωτογράφους ή βιντεολήπτες. Γενικά, όπου χρειαζόμαστε ρεύμα εκτός δικτύου, το EcoFlow είναι ιδανική λύση. Ένα power station όπως αυτά της EcoFlow, τα οποία διανέμονται στην Ελλάδα από την InfoQuest Technologies, μπορεί να εξυπηρετήσει πολλές βασικές ανάγκες ενός επαγγελματία ανάλογα με το αντικείμενο εργασίας του. Για παράδειγμα, για επαγγελματίες που εργάζονται σε εξωτερικούς χώρους ή ταξιδεύουν συχνά, αποτελεί αναντικατάστατο εργαλείο για τη φόρτιση συσκευών όπως είναι τα laptops, tablets και τα smartphones. Στον τομέα της φωτογραφίας ή της παραγωγής βίντεο, ένα power station εξασφαλίζει συνεχή παροχή ενέργειας για κάμερες, drones ή εξοπλισμό φωτισμού. Παράλληλα, σε κλάδους όπως η κατασκευή ή η γεωργία, μπορεί να υποστηρίξει τη λειτουργία μικρών εργαλείων ή ηλεκτρικών συσκευών σε απομακρυσμένες τοποθεσίες. Ακόμη και για επαγγελματίες που ασχολούνται με παρουσιάσεις και σεμινάρια, ένα αξιόπιστο power station όπως αυτά της EcoFlow μπορεί να προσφέρει αυτονομία για προβολής και ηχητικά συστήματα. Αλλά ποια είναι τα σημαντικότερα ωφέλη από τη χρήση ενός power station? Τα ωφέλη των power station είναι πολλαπλά. Αξιοπιστία για διάλειπτη ροή ρεύματος, φορητότητα, μπορούμε να τα μεταφέρουμε όπου χρειάζεται ανάγκη εύκολα και γρήγορα. Η πράσινη λειτουργία, μπορούμε να τα φορτίσουμε μέσω ηλιακών πάνελ. Τα σημαντικότερα χαρακτηριστικά ενός power station που το καθιστούν απαραίτητο εργαλείο για μια ποικιλία επαγγελματικών εφαρμογών είναι η φορητότητα, η ισχύς και η ευελιξία του. Ένα καλό power station όπως αυτά της EcoFlow πρέπει να διαθέτει μεγάλη χωρητικότητα μπαταρίας για την υποστήριξη πολλών συσκευών ταυτόχρονα, ενώ η ποικιλία στήρες εξόδου όπως το USB, το AC και το DC εξασφαλίζει τη συμβατότητα με διαφορετικούς τύπους εξοπλισμού. Πλέον, η ανθεκτικότητα και η εξοπιστία του σε δύσκολες συνθήκες, όπως σε εξωτερικούς χώρους ή απομακρυσμένες τοποθεσίες, είναι καθοριστικής σημασίας. Η υποστήριξη ταχείας φόρτισης και η δυνατότητα επαναφόρτισης μέσω ηλιακής ενέργειας με τη χρήση πάνελ όπως αυτά που διαθέτει η EcoFlow προσφέρουν πλέον αυτονομία για χρήστες που βρίσκονται συνεχώς εν κινήσει. Τέλος, ο μικρός και εργονομικός σχεδιασμός διευκολύνει τη μεταφορά και την αποθήκευση, κάνοντάς το ιδανικό για επαγγελματίες με ποικίλες ανάγκες. Το πιο σημαντικό είναι η capacity, η χωρητικότητα της μπαταρίας. Επίσης, πολύ σημαντικό είναι η τάση εξόδου, τα watt, τα οποία μπορεί να καλύψει κάθε μηχανή. Αυτό καθορίζει σε πόσες συσκευές μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Επίσης, πολύ σημαντικό είναι το πλεονέκτημα που έχουν ορισμένες συσκευές, οι οποίες έχουν τη δυνατότητα να προσθέσουμε έξτρα μπαταρία. Με την εξέλιξη τεχνολογίας, τα power stations του μέλλοντος αναμένεται να γίνουν ακόμη πιο αποδοτικά, ευέλικτα και φιλικά προς το περιβάλλον. Οι νέες μπαταρίες υψηλής ενεργειακής πυκνότητας θα προσφέρουν μεγαλύτερη διάρκεια λειτουργίας, ενώ τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης θα επιτρέπουν την έξυπνη διαχείριση ενέργειας, βελτιώνοντας την αποδοτικότητα και μειώνοντας τη σπατάλη. Η ενσωμάτωση προηγμένων ηλιακών πάνελ θα κάνει τα power stations περισσότερο αυτάρκη, ιδανικά για χρήση σε απομακρυσμένες περιοχές. Παράλληλα, η χρήση ανακυκλωμένων υλικών και εστία στη βιωσιμότητα θα συμβάλλουν στη μείωση του περιβαλλοντικού αποτυπώματος. Τα power station εξελίσσονται. Έρχεται η τεχνητή νοημοσύνη να αυξήσει και την αποδοτικότητα, ενώ η τεχνολογία έχει κάνει ακόμα πιο μικρές αυτές τις συσκευές. Το πλεονέκτημα είναι σαφές. Ο επαγγελματίας με μεγαλύτερη παραγωγικότητα και με λιγότερο όγκο θα μπορεί να ικανοποιήσει τις ανάγκες του. Με τη συνεχή αναζήτηση για καινοτομία και βιωσιμότητα, τα power stations του μέλλοντος δεν θα είναι απλά εργαλεία διαχείρισης ενέργειας, αλλά ολοκληρωμένες λύσεις που θα επαναπροσδιορίσουν τη σχέση μας με την ενέργεια.
Τα επόμενα βήματα υπόσχονται έναν κόσμο που κάθε watt θα αξιοποιείται στο έπακρο, μετατρέποντας την ενέργεια από έναν απλό πόρο σε μοχλό ανάπτυξης και πρόοδο.